Έχουμε κοντά μας τον υποψήφιο για το τοπικό συμβούλιο του Νέου Σουλίου με τον συνδυασμό του Δημήτρη Νότα, τον κύριο Θανάσιο Κατρακάζη. Καλώς ήρθατε, κύριε Κατρακάζη. Καλώς σας βρήκα, κυρία Ανάβαλη. Μιλάω μονολογώ στην αρχή της εκπομπής κάθε φορά. Σας ακούμε κάθε φορά. Να είστε καλά. Και δεν είστε καθόλου γραφικιά. Αλήθεια. Μακάρι, το εύχομαι, αλλά όταν περνάει και λίγο ηλικία και είμαστε εσύ και πολλά χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Εντάξει, κάποια πράγματα. Αρκετά χρόνια, όχι πολλά. Όχι πολλά, καλέ. Ούτε 25, εντάξει, ναι. Κάποια πράγματα βγαίνουν αυθόρμητα, γιατί είμαστε μια οικογένεια πλέον με τους τηλεθεατές. Είστε λοιπόν κι εσείς σε αυτή τη μάχη της τοπικής αυτοδιοίκησης, πρώτη φορά σε αυτό το μετερίζει. Πρώτη φορά. Είχα δηλώσει ενδιαφέρον και παλιότερα, αλλά λόγω ότι υπήρξαν πολλές άλλες διαφορετικές καταστάσεις, τέλος πάντων, πρώτη φορά. Και πώς το πήρατε απόφαση, κύριε Κατρακάζη, τι σας όθησε να το κάνετε αυτό? Να πω την αλήθεια, είναι ένα παιδικό όνειρο, θα έλεγα, από το 83. Από το 83, πολύ παιδικό. Και συμβαίνει το 2023 να μπορεί ίσως να πραγματοποιηθεί. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα όμως θα ήθελα να πω κάτι άλλο. Παρακαλώ. Να κάνω κι εγώ μια μικρή εισαγωγή. Παρακαλώ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και είμαι συγκινημένος γιατί μετά από αρκετά χρόνια είμαι ξανά σε αυτό το στούντιο. Ναι, πέρασαν αρκετά 15. Χρόνια. 15. Τα μετράτε, βλέπω. Σας λείψαμε. Ξέρουμε αριθμητική μέχρι τα 100, οπότε. Δόθηκε η ευκαιρία. Ναι, λοιπόν. Και θέλω να σας κάνω μια ερώτηση γιατί μου το έχουν πει πολλοί ότι όταν θα πας, ρώτα τη Μαρία. Ναι. Τι παίρνει, τι τρώει, τι κάνει και παραμένει η ίδια τόσα χρόνια. Αλήθεια, είναι η ίδια. Πρώτα-πρώτα τους ευχαριστήσω όλους. Ίδια δεν είμαι, αλλά εντάξει, το δέχομαι, δεν θα το αρνηθώ. Τα πάντα όλα. Αυτά. Τα πάντα όλα τρώμε. Τα πάντα όλα. Καλή καρδιά. Α, μπράβο, ναι. Καλή καρδιά χρειάζεται. Πάμε λοιπόν στα δημοτικά. Ωραία. Υποψήφιος για το τοπικό συμβούλιο. Για το τοπικό. Δεν είναι και πολύ εύκολο να είναι κάποιος στο τοπικό, γιατί λένε ότι. Εντάξει, είναι ο Δήμαρχος, είναι η Δημοτική Σύμβουλη, αλλά ο πρόεδρος ή οι άνθρωποι του τοπικού συμβουλίου είναι αυτοί που γίνονται αποδέκτες συνήθως των παραπώνων. Ακριβώς. Και εδώ είναι ακριβώς η ιδιοποιώς διαφορά. Όσον αφορά στο τοπικό, είναι ότι ενώ δεν έχεις κάποιο budget, ενώ δεν έχεις επί της ουσίας κάποια εξουσία με την έννοια ότι αποφασίζω και μπορώ και το κάνω, κάτι που μπορώ να σκεφτώ να το υλοποιήσω, με την έννοια ότι δεν έχεις το ποσό. Αλλά εδώ είναι αυτό που εγώ ήθελα να προσφέρω, είναι ότι ενώ μπορείς να γίνεις αποδέκτης οποιοδήποτε παραπώνων, αλλά και κάποιον όποτε γίνεται κάτι σωστό και το έβγε, να κάνουμε τη διαφορά ώστε πραγματικά η δική μας η κοινότητα να μπορέσει δηλαδή να αξιοποιήσει ακόμα περισσότερο όλες αυτές τις δυνατότητες που έχει, τα πλεονεκτήματα που έχει και φυσικά κάποια μειονεκτήματα να τα ελαττώσουμε και να τα εκμηδενήσουμε. Είναι δύσκολο γιατί όπως προείπα μπορείς να κάνεις μόνο προτάσεις, δεν μπορείς να πάρεις αποφάσεις επί της ουσίας για κάποια ουσιώδη πράγματα. Ναι, αυτό ακριβώς. Μπορείς να το κυνηγήσεις. Και θέλω να το πω μόνο ως προτάσεις με την έννοια αυτό ακριβώς. Πιστεύω σε μια ισχυρή εντολή του νεοσουλιώτικου λαού, ώστε να μπορούμε να έχουμε έναν δυνατό πρόεδρο, ώστε να μπορεί να απαιτεί, να ζητάει πρώτα απ' όλα, να συζητάει βέβαια. Είμαι πολύ συνεργάσιμος και από εκεί και πέρα να μπορέσουμε δηλαδή και να ζητήσουμε, αλλά και να απαιτήσουμε όσο πιο δυνατά μπορούμε, έχοντας βέβαια και την λαϊκή νομιμοποίηση. Το νέο Σούλι βεβαίως είναι ένα χωριό με δυναμική. Μιλάμε για χωριό, αλλά μιλάμε για ένα τόπο, για μια κοινότητα η οποία έχει φέρει και πολύ κόσμο, έχει και πολύ ξένο κόσμο. Βεβαίως. Έχετε παιδιά, έχετε νεολαία. Είναι αναπτυσσόμενο μέρος. Αναπτυσσόμενο μέρος. Και εδώ είναι και η ουσία του θέματος. Ότι ενώ έχουμε πάρα πολλούς που έχουν έρθει εκτός νεοσουλίου, τους νέους νεοσουλιώτες, όπως τους αποκαλώ εγώ. Τους οποίους έχετε αγκαλιάσει, βέβαια. Ναι, βεβαίως. Αλλά θα ήθελα με τη δική μου παρότρινση να έρθουν ακόμα πιο κοντά. Δηλαδή βλέπω κάποιους ότι έχουν φέρει και τα εκλογικά τους δικαιώματα, ναι. Έχουν εγκατασταθεί, συμμετέχουν στα κοινά, συμμετέχουν επίσης στις εξόδους τους, ενώ κάποιοι κατοικοεδρεύουν μόνο στο Νεοσούλιο. Ναι. Ενώ όλη η δραστηριότητά τους είναι στις Σέρρες, μένουν μόνο στο Νεοσούλι, δεν έχουν φέρει τα εκλογικά τους δικαιώματα, έχουν βέβαια τις απαιτήσεις τους, εντάξει. Καλά, είναι μόνιμοι κάτοικοι εκεί. Είναι μόνιμοι κάτοικοι. Έχουν χτίσει περισσότεροι καινούργια σπίτια. Αλλά θα ήθελα αυτούς να τους αγκαλιάσω περισσότερο και να τους φέρω πιο κοντά σε όλα τα δρόμενα και σε όλη την κατάσταση που βρίσκεται, όπως παράδειγμα, στη συμμετοχή, στη διασκέδαση, ώστε να προσφέρουν ακόμα περισσότερα
μέσα στον τόπο δηλαδή που κατοικούν. Πάντως και αυτοί οι άνθρωποι συμμετέχουν στην οικονομία, δηλαδή βοηθούν την περιοχή οικονομικά. Συμμετέχουν, γιατί εκεί ψωνίζουν, φυσικά. Εκεί βγαίνουν ναι, έξω ακόμα λοιπά, περισσότερο ναι. Ίσως λιγάκι. Αλλά ακόμα θα ήθελα εγώ ακόμα περισσότερο να τους αγκαλιάσουμε. Πόσο κόσμο έχει το νέο Σούλη τώρα? Κοιτάξτε τώρα, αυτό είναι λιγάκι δύσκολο. Με την απογραφή είμαστε 2.050 τόσο άτομα. Ναι. Αλλά αν σκεφτούμε πόσοι μένουν στο νέο Σούλη, αλλά δηλώνουν έδρα σέρες για ναι. ΑΒ λόγους. Mm-hmm. Λοιπόν, ο εκλογικός κατάλογος που είναι καθαρισμένος είναι 2.908 άτομα. Εντάξει, είναι και λίγοι. Εκλογικός κατάλογος. Εκλογικός κατάλογος, άρα είστε και κάποιοι περισσότεροι. Ναι. Λοιπόν, αυτό που έχω και εγώ ως πρόταση είναι ότι μπορεί να γίνει μια εθελοντική ομάδα από τα παιδιά του γυμνασίου, ώστε να γίνει μια, ας το πούμε, εσωτερική απογραφή του χωριού, πόσοι πραγματικά μένουν στο νέο Σούλη. Άσχετα που δηλώνουν πρώτη κατοικία, άσχετα που ψηφίζουν, ώστε πραγματικά να μάθουμε σε αυτόν τον τόπο πόσοι μένουν. Πιστεύω ότι είναι περίπου στις 3.000, ίσως και περισσότερο. Εσείς τι πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει στο νέο Σούλη? Υπάρχουν ελλείψεις και τι θα προτείνετε αν εκλεγείτε ναι. στη νέα Δημοτική Αρχή? Αυτό που εγώ τόσο καιρό και γενικά δηλαδή από πολύ καιρό συλλέγω διάφορα παράπονα, κάποιες ιδέες, και τις έχω συντάξει και σε ένα πρόγραμμα που θα κυκλοφορήσει και θα είναι οι προτάσεις μου, γιατί δεν μπορώ να έχω ένα πρόγραμμα, αλλά μπορώ να έχω προτάσεις που θα παρουσιαστεί σε λίγες μέρες. Mm-hmm. Είναι περίπου 22 θεματικές ενότητες με περίπου 80 θέσεις. 80 θέσεις. Ναι. Θα λοιπόν, μας πείτε κάτι επιγραμματικά, να ενημερωθεί και ο κόσμος. Μπορούμε. Λοιπόν, αυτό που θέλω εγώ πρώτα απ' όλα είναι να εξυγχρονιστεί το τοπικό κατάστημα της κοινότητας, το γραφείο. Mm-hmm. Λοιπόν, να εξυγχρονιστεί, η επικοινωνία να γίνει ακόμα πιο καλύτερη, γιατί τώρα μόνο με τα μεγάφωνα που πολλές φορές δεν είναι και καλά συγχρονισμένα, δεν μπορούν να καταλάβουν κάποιοι τις ανακοινώσεις που γίνονται για όλο το χωριό, όπως είναι διακοπές νερού κτλ. Αυτό δεν είναι και πολύ δύσκολο νομίζω. Αυτό μπορούν να γίνουν παράδειγμα όπως με SMS, μπορεί να γίνεται με email, μπορεί να γίνεται μέσω Facebook, μπορεί να γίνει και πίνακας ανακοινώσεων σε κεντρικούς χώρους του χωριού, ώστε η επικοινωνία να γίνει ακόμα πιο καλή και άμεση. Από εκεί και πέρα το θέμα είναι ότι επίσης βλέπω ότι πρέπει να κάνουμε κάτι, γιατί το τοπικό κατάστημα δεν είναι προσβάσιμο σε αμαία. Mm-hmm. Όπως και κάποια άλλα κτίρια, και το γυμνάσιο και το δημοτικό. Ναι. Τεχνικά πράγματα. Τεχνικά δηλαδή. Πράγματα ναι. που μπορούν να γίνουν. Λέω, είναι προτάσεις, δηλαδή πράγματα τα οποία μπορώ να κάνω ως πρόταση και να μπορούν να γίνουν. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα είναι κάποια άλλα θέματα, όπως είναι η καθημερινότητα, η ποιότητα ζωής. Είναι μια καλύτερη συντονισμένη προσπάθεια ώστε να καθαρίζονται ακόμα καλύτερα όχι μόνο η κεντρική πλατεία, αλλά και τα υπόλοιπα δρομάκια και οι υπόλοιπες μικρές πλατείες. Όλο το χωριό να μπορεί να περιποιείται ακόμα καλύτερα. Δηλαδή είναι κάτι που γίνεται καλό και λέμε ότι κάτι μπορούμε να το κάνουμε και καλύτερα. Δηλαδή το καλό να το κάνουμε καλύτερο, αλλά και από εκεί και πέρα οτιδήποτε που μπορεί να είναι, πούμε, δηλαδή ένα μέτριο, και αυτό να το καλυτερέψουμε. Κάτι ακόμα καλύτερο να προτείνουμε. Όλοι επίσης σε θέματα όπως είναι η ασφάλεια του χωριού, σε συνεννόηση με αστυνομικούς διευθυντές, ανθρώπους δηλαδή που υπήρξαν προϊστάμενοι μιας τέτοιας υπηρεσίας, με κάποιες ιδέες πώς μπορούμε δηλαδή να εξασφαλίσουμε ακόμα καλύτερα την ασφάλεια των κατοίκων. Mm-hmm. Έχουν γίνει πάρα πολλές κλοπές, διαρρήξεις κτλ. Οπότε αυτά ανησυχούν τον κόσμο. Έχετε βέβαια αστυνομικό τμήμα στην περιοχή σας. Στο Χρυσό. Προνομιούχος δήμος. Και τα παιδιά κάνουν πολύ καλή δουλειά. Και εδώ λέμε ότι με τη συνεργασία με την τοπική κοινότητα θα μπορούμε να κάνουμε ακόμα καλύτερη και να δούμε και κάποια άλλα πράγματα που έχουμε κάποιες ιδέες, που δεν μπορούμε εύκολα να τις πούμε στον αέρα, αλλά είναι πράγματα τα οποία μπορούμε να τα κάνουμε καλύτερα, ώστε να αποφύγουμε ακόμα και τους οποιοσδήποτε διαρρήκτες που θα τολμήσουν να πούνε ότι ξέρετε θα πάμε στο νέο Σούλη να διαρρήξουμε. Εντάξει. Είναι κάποιες ιδέες που μπορούν να γίνουν πραγματικότητα. Έχουμε άλλα θέματα όπως είναι παράδειγμα η υγεία. Έχουμε ένα κόσμημα στο χωριό μας, το ιατρείο, που όταν χτίστηκε και όταν άρχισε να λειτουργεί, υπόθηκε ότι θα ήταν επί 24ωρου βάσεως. Ναι. Λειτουργεί μια φορά την εβδομάδα, δύο, όταν ίσως και καθόλου. Γιατρός, ναι. Για να γράψει συνταγές στην ουσία, ναι. Δηλαδή, έτσι. Και να εξετάσει κανένα, να είχε εκείνη την ημέρα να είναι άρρωστος, γιατί δεν μπορούμε να ξέρουμε πότε θα έχει γιατρό για να αρρωστήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο μου μέλημα είναι αυτό το πράγμα, να μπορέσουμε να έχουμε καθημερινά γιατρό. Αυτό εξαρτάται όμως και από τη ΔΥΠΕ, από τις υγειονομικές υπηρεσίες. Ναι, ναι. Ναι.
Φυσικά αυτό είναι δηλαδή μια, ίσως ας πούμε και με μια πολιτική παρέμβαση ή με την οποιαδήποτε πρώτα απ' όλα συζήτηση με όλη αυτή την υπηρεσία, πώς μπορούμε δηλαδή ένα τόσο πληθυσμό, γιατί θα μπορεί να εξυπηρετεί και το Άγιο Πνεύμα και την Ινούσα που έρχονται πάρα πολύ και είναι περιστατικοί και από το χωριό μας, οπότε και αυτούς θα μπορούσε να τους εξυπηρετεί αυτό το ιατρείο. Mm-hmm. Και αργότερα ένα σχέδιο να μπει σε διπλή βάρδια. Όταν είχε ανοίξει, ήταν και 24 ώρες, να λειτουργεί επί 24 ώρες βάσεως. Mm-hmm. Και πολλά άλλα τέτοια θέματα που θέλω δηλαδή να πω ότι, εντάξει, είναι δύσκολα, το είναι ξέρω. Είναι η καθημερινότητα του κόσμου. Αλλά δηλαδή αυτή είναι η ανάγκη του κόσμου. Ναι. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο και επίσης και νέα παιδιά φυσικά πάρα πολλά, αλλά και πολλούς που είναι σε μια ηλικία που δεν είναι τόσο εύκολα να πεις ότι απλά, εντάξει, κατεβαίνω στο νοσοκομείο τόσο εύκολα και πάω και κάνω, γιατί και το νοσοκομείο μας, εντάξει, δεν είναι και πολύ μακριά. Δεν είναι μακριά, αλλά δεν είναι και στην καλύτερη του. Στα καλύτερα. Είναι και το θέμα της πρωτοβάθμιας φροντίδας, δηλαδή δεν είναι κάποιος να πάει στο νοσοκομείο, μπορεί να εξυπηρετηθεί τοπικά. Αφού το έχουμε, κάτι γιατί να μην το. Ναι, είναι αυτό είναι πολύπλοκο και χρειάζεται διεκδίκηση και είναι και θέμα και κεντρικών αποφάσεων. Όλα αυτά που έχετε μαζέψει κάποια στιγμή θα παρουσιάσετε επόμενες μέρες στους συμπολίτες σας, στους συνδημότες σας. Είναι απόρρια των συζητήσεων που έχετε κάνει με τους κατοίκους και τις καθημερινότητες που βιώνετε κι εσείς, έτσι δεν είναι? Εδώ και πάρα πολύ καιρό. Να μπορώ να πω και κάποια χρόνια, αλλά και ιδιαίτερα τον τελευταίο καιρό, ακόμα περισσότερο με κάποιες συζητήσεις, συνευρέσεις, ώστε να πει ο καθένας την άποψή του, τη γνώμη του. Τις ακούω όλες, είμαι ανοιχτός για συζήτηση και από εκεί και πέρα να κατασταλάξουμε σε κάποιες πραγματοποιήσιμες γνώμες, ιδέες, ώστε να μπορέσουμε και να τις υλοποιήσουμε. Σε αγαστή συνεργασία, βέβαια, πάντα με το Δημοτικό Συμβούλιο και πρώτος με τον Δήμαρχο μας, που είναι πάρα πολύ ανοιχτός και κατανοητός. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω γιατί με τον Δημήτρη Νότα. Mm-hmm. Γιατί μαζί του. Γιατί. Ναι, μια πολύ καλή ερώτηση. Λοιπόν, τον παρακολουθώ εδώ και από τότε που πρωτοεξελέγει, εδώ και 8 χρόνια. Πραγματικά έχει ανεπιτελέσει ένα πολύ καλό έργο. Οι συνεργάτες του από την πρώτη στιγμή είναι, μπορώ να πω, σχεδόν όλοι μαζί του ακόμα. Mm-hmm. Αυτό δείχνει κάτι, ότι κάποιος που συνεργάζεται μαζί του, μένει μαζί του. Και εδώ είναι ότι είχαμε... Είναι δείγμα αυτό δηλαδή για εσάς. Ναι, γιατί κοίταξε, όταν κατεβαίνεις κάποιος και σου λέει ότι τον πρώτο μήνα, τον πρώτο χρόνο σου φεύγουν οι μισοί, έρχονται άλλοι, έρχεται, φεύγει ο ένας, έρχεται ο άλλος κτλ. Είναι ένα δείγμα ότι κάτι δεν γίνεται. Τώρα, όταν μένουν όλοι αυτοί μαζί και έχουν κάνει μια πάρα πολύ καλή ομάδα, λέω, μα με αυτόν κυρίως ως ηγέτη, μπορούμε, πιστεύω, να καταφέρουμε ακόμα περισσότερα, συμβάλλοντας και εγώ με όσο μπορώ, με τις γνώσεις μου, με τις δυνατότητές μου και από εκεί και πέρα με όλη αυτή τη θέληση που έχω ώστε να προσφέρω στον τόπο μου. Τι ζητάνε από εσάς, που είστε υποψήφιος και εσείς, φαντάζομαι τους περισσότερους υποψήφιους, όλους τους ρωτάω, τι ζητάνε οι κάτοικοι, οι συνδημότες σας? Τους αριθμούς του Τζόκερ. Έτσι, για, για να το διασκεδάσουμε λίγο, όχι. Καθημερινά πράγματα, απλά. Και ένα καλύτερο δρόμο, μια καθαρότερη γειτονιά, μια πιο περιποιημένη πλατεία ή πλατιούλα, να υπάρχουν η συγκοινωνία να είναι καλύτερη, γιατί πολλές φορές έχουμε και με αυτό λιγάκι ένα πρόβλημα. Είναι πιο απλά, βατά, καθημερινά πράγματα, αλλά δεν αποκλείουν ή επίσης, ας πούμε, δηλαδή, όπως είναι τώρα η πρόταση, να γίνει, ας πούμε, δηλαδή, ένα κλειστό γυμναστήριο για τα παιδιά που έχουν ξετρελαθεί με αυτή την ιδέα. Λοιπόν, πράγματα τα οποία... Για μεγάλα έργα. Ναι, για μεγαλύτερα έργα υποδομών που μπορούν να καλυτερέψουν ακόμα καλύτερα την ποιότητα. Επίσης, αυτό το καινούριο σύστημα της υδροδότησης που θα γίνει στο Νεοσούλη είναι πάρα πολύ ωφέλιμο. Καταρχήν, εξαλείπει όλη την απώλεια που μπορεί να έχει. Και επίσης είναι ότι μπορούν ανά πάσα στιγμή οπουδήποτε γίνουν διακοπές, να γίνουν διακοπές en bloc. Δηλαδή σε μικρές γειτονιές και να μην γίνεται διακοπή και μένει το μισό χωριό χωρίς νερό. Και άντε πάλι να ξαναγεμίσουν οι αγωγοί και να επανέλθει το νερό στις βρύσεις μας. Είναι πράγματα δηλαδή που είναι μεγάλα έργα, πολύ ζωτικής σημασίας, που καλυτερεύουν την ποιότητα της ζωής. Βέβαια τώρα εκεί πέρα υπάρχουν και κάποιες ιδέες που είναι πολύ δυνατές
Τις κρατάτε μάλλον για έκπληξη, για, το, κοιτάξτε, για να τις μοιραστείτε. Κοιτάξτε, επειδή δεν μπορώ να σας αρνηθώ, είναι ότι έχω πει ότι αφού θα γίνει όλο αυτό το έργο, μήπως δεν μπορούμε να κάνουμε και κάποια υπογειοποίηση καλωδίων που έχει ξεκινήσει. Δεν μπορούμε να βάλουμε οπτική ίνα. Δεν έχετε οπτική ίνα εκεί. Όχι. Θα περάσει κάποια στιγμή. Γι' αυτό λέμε ότι γίνεται που γίνεται όλη αυτή η αναστάτωση. Αυτό είναι θέμα και βέβαια τώρα αυτό τώρα είναι και ένα σημείο για να σας πω ότι εν γνώση μου κατεβαίνω και ζητώ τη στήριξη του κόσμου για να είμαι ο επόμενος πρόεδρος του χωριού, ξέροντας ότι θα υπάρχουν πάρα πολλές γκρίνες, γιατί όταν γίνεται ένα τέτοιο μεγάλο έργο και θα σκαφτούν όλοι οι δρόμοι του χωριού. Καταλαβαίνετε, ας πούμε, και τι γκρίνια θα έχει ο καθένας για την πόρτα του, για το σπίτι του, για την αυλή του, για την είσοδό του δηλαδή. Ναι, για δεν την έξοδό του. Έλα, εντάξει. Και η γνώση μας, παρόλα αυτά, θέλουμε να κατεβούμε και να συμμετέχουμε. Οι υποδομές πρέπει να γίνουν. Ναι, ναι. Οπότε, ολοκληρώνοντας, τι έχετε να πείτε στους συνδημότες σας? Αυτό που έχω να πω, να τους κοιτάξω στα μάτια, είναι θέλω την εμπιστοσύνη τους. Την ψήφο τους, είναι κάτι ιερό, είναι κάτι πάρα πολύ, πολύ πολύτιμο και να τους πω ότι θέλω την ψήφο τους για να είμαι ένας ισχυρός πρόεδρος του Νεοσούλη, ένας δυνατός πρόεδρος του Νεοσούλη, που να μπορούμε να ζητάμε και να απαιτούμε από τη Δημοτική Αρχή το μέγιστο, το καλύτερο, το δυνατότερο, καλύτερο που μπορεί να γίνει για τον νέο Σούλη, ώστε όχι εις βάρος βέβαια των υπολείπων προς Θεού, αλλά τουλάχιστον, να το πω, αυτό που μας αναλογεί. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία σας. Να είστε καλά, κύριε Μαρία. Και καλή δύναμη. Τελευταίες μέρες είναι δύσκολες.